Αγαπητοί μαθητές, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι. Σήμερα γιορτάζουμε δύο από τις μεγαλύτερες γιορτές της χριστιανοσύνης και του έθνους μας. Γιορτάζει η θρησκεία μας τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου με το φανέρωμα του Αρχάγγελου Γαβριήλ και την είδηση του ερχομού εκείνου που θα έφερνε στον κόσμο τα πιο ευγενικά ιδανικά. Τα ιδανικά της ειρήνης, της ελευθερίας, της αγάπης και της ισότητας. Την ελπίδα στους φτωχούς και τους κατατρεγμένους. Γιορτάζει και ο Ελληνισμός τη μεγάλη εθνική επέτειο της ημέρας που για πρώτη φορά ανέμισε αποφασιστικά το φλάμπουρο της Λευτεριάς ύστερα από πικρή σκλαβιά 4 αιώνων. Το έθνος μας, κατά τη μακραίωνη ζωή του, δύο φορές έχασε την ελευθερία του, αλλά και τις δύο φορές ελευθερώθηκε από τον τρομερό κατακτητή. Η πρώτη απελευθέρωσή του ήταν ειρηνική και ανέμακτη, ενώ η δεύτερη επαναστατική, πολύ νεκρή και αιματοβαμμένη. Η ελληνική φυλή κατέβηκε για πρώτη φορά στον τάφο της Σκλαβιάς το 146 π.Χ. όταν ο Μόμιος με την πτώση της Κορίνθου έκανε την Ελλάδα ρωμαϊκή επαρχία. Αλλά με την εγκατάσταση του Μεγάλου Κωνσταντίνου στο Βυζάντιο η Ελλάδα ανέκτησε την ελευθερία της. Επί 1000 και περισσότερα χρόνια η Βυζαντινή Αυτοκρατορία αντιστάθηκε στους επικίνδυνους ασιατικούς εχθρούς και έσωσε την Ευρώπη από τη βαρβαρότητα, σπαράσσονταν όμως συχνά από εμφύλιους και εξωτερικούς πολέμους και έχανε σιγά σιγά τα εδάφη της και τελικά υπέκυψε και η βασιλεύουσα. Νάχεν αστράψει ο ουρανός, νάχεν καεί η ώρα, ήλιος σελήνη πουθενά να μην είχαν ανατύλει. Μια τέτοια μέρα μελανή να μην είχε ξημερώσει. Ήταν η μέρα Τρίτη 29 Μαΐου του 1453. Μια ημερομηνία εθνικού πένθους για τον Ελληνισμό. Η μέρα απαρχής δεινών για το ελληνικό έθνος. Σκηνές τρόμου και φρίκης συνόδευαν την άλωση. Σφαγές, λαιλασίες, βανδαλισμοί. Παντού καταστροφή και ερήμωση. Οι ναοί ερυπώθηκαν. Οι εικόνες ποδοπατήθηκαν. Τα σπίτια γυμνώθηκαν, τα χωράφια χερσώθηκαν και τα σχολεία κλείστηκαν. Ο κατακτητής πίστευε πως με τις διώξεις, τα μαρτύρια, τις σφαγές, τις λαιλασίες, το παιδομάζωμα, την αγραμματοσύνη θα κατάφερνε να υποδουλώσει και ψυχικά το λαό, να του αφανίσει κάθε ελπίδα για ξεσηκωμό. 400 χρόνια η πατρίδα μας στέναζε κάτω από το πέλμα του πιο βάβαρου κατακτητή. 400 χρόνια το γένος έλειωνε από την πικρή σκλαβιά. Σε κάθε βαρβαρότητά του, του δυνάστη οι ισχυροί σιωπούσαν και οι φίλοι υποκρίνονταν. Παρ' όλα αυτά, ο σκλαβωμένος ραγιάς κάθε λίγο προσπαθούσε να αποκτήσει τη λευτεριά με τοπικές επαναστάσεις. Μόνο ένα δώρο λαχταρούν τα μάτια μας και κλαίνε. Ατίμητο στα τίμητα ελευθεριά τη λένε. Κάθε απόπειρα των προγόνων μας να αποτινάξουν το ζυγό να βαγούσε και η Ελλάδα γέμιζε από το ηρωικό αίμα των δοξασμένων παιδιών της και από τις στάχτες των καμένων χωριών. Αυτό το αίμα και η στάχτη μέρα με τη μέρα, χρόνο με το χρόνο πλημμύριζε ώσπου ήρθε ο καιρός που ασυγκράτητο το ποτάμι έσπασε τα δεσμά της σκλαβιάς. Κάτω από τα σωματικά και ψυχικά μαρτύρια του λαού μας, κάτω από τα ερείπια και τις στάχτες κρύβονταν ο ευγενικός πόθος της λευτεριάς που τον θέρμαιναν όλοι οι Έλληνες, κληρικοί και λαϊκοί, γραμματισμένοι και αγράμματοι, οι πολεμιστές στα κακοτράχαλα βουνά, οι κλέφτες όλης της χώρας, οι θαλασσοδραμένοι ναυτικοί, τα ροζιασμένα χέρια της αγροτιάς που έσκαβε τα χωράφια της για να πάρει το εισοδημά της ο δυνάστης. Βραχνά ο παπάς ο δάσκαλος εκεί θεριεύει την αποσταμένη ελπίδα με λόγια μαγικά. Οι Έλληνες λοιπόν, κατά τους χρόνους της σκλαβιάς, ποτέ δεν έχασαν το ψυχικό τους στένος. Ποτέ δεν λησμόνησαν τα μεγάλα κατορθώματα των προγόνων τους. Ποτέ δεν έπαψαν να περιμένουν την ανατολή ευτυχέστερων ημερών. Ποτέ δεν ξέχασαν το «σώπασε κυρά Δέσποινα και μην πολυδακρίζεις». Πάλι με χρόνια, με καιρού, πάλι δικά μας θα είναι. Οι πόνοι και τα βάσανα της σκλαβιάς
μεγάλωσαν στο έθνος το συνέστημα της εθνικής ενότητας, γιατί οι συμφορές διδάσκουν τα έθνη. Και να, ύστερα από 4 αιώνες αγωνίας και ελπίδων, ιδρύεται η φιλική εταιρεία, η θρηλυκή αυτή πατριωτική οργάνωση. Σιγά σιγά και μυστικά όλοι οι Έλληνες γίνονται μέλη της. Πράκτορές της γυρίζουν παντού. Εμψυχώνουν όσους δηλιάζουν. Τονώνουν τους διστακτικούς. Προτρέπουν τους γενναίους. Συνεργάζονται με τους οπλαρχηγούς. Συνεννοούνται με τους αρματολούς και τους κλέφτες. Και με ένα λόγο προετοιμάζουν την πανελλήνια εξέγερση. Σύντομα τα μοναστήρια γίνονται φρούρια και αποθήκες πολεμοφοδίων. Τα εμπορικά πλοία εξοπλίζονται. Οι ειρηνικοί γεωργοί και οι απόλυμοι ναύτες οργανώνονται σε πολεμικούς σχηματισμούς και ο θούριος του Ρίγα ακούγεται παντού. Καλύτερα μια ώρα σε ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Σύμφωνα με τις οδηγίες της φιλικής εταιρείας, όλα ήταν έτοιμα στις αρχές του 1821. Γι' αυτό, όταν στο μοναστήρι της Αγίας Λαύρας τα ορκισμένα παλικάρια έγραψαν το όνομα της Ελλάδας στον κατάλογο των ανεξάρτητων κρατών της Ευρώπης, η ελληνική επανάσταση ξέσπασε απότομη, ραγδαία, τρομερή. Κατά την ιερή αυτή στιγμή, ολόκληρο το έθνος ορκίστηκε για την αποκατάστασή του με σύνθημα την κραυγή, ελευθεριά ή θάνατος. Το σάλπισμα της εθνεγερσίας αντίχησε αμέσως όλη την ελληνική γη, από τις ακτές της Αδριατικής μέχρι τα παράλια της Μικράς Ασίας, από το Δούναβι μέχρι τα λευκά όρη της Κρήτης. Κάθε γωνιά ελληνικής γης, κάθε κύμα των ελληνικών θαλασσών, σύσσωμα ξεσηκώθηκαν κατά του τυράννου. Οι Έλληνες λοιπόν, με μόνο εφόδιο την πίστη στη ελευθεριά, ξεσηκώθηκαν σαν ένας άνθρωπος. Και όλα αυτά γιατί η ελευθεριά είναι το πιο πολύτιμο πράγμα και δεν χαρίζεται αλλά κατακτιέται με ποταμούς αιμάτων. Οι κατώτεροι κληρικοί ευλογούν τους πολεμιστές. Οι λόγοι διδάσκουν, οι έμποροι συνεισφέρουν τα πλούτη τους. Οι ναυτικοί τα πλοία τους και όλοι μαζί οι Έλληνες τη ζωή τους. Μάχες πολύ νεκρές γίνονται και οι ελληνικοί εθέρες δονούνται από την κλαγή των όπλων. Πολλοί απαγχωνίζονται, άλλοι τουφεκίζονται, χωριά καίγονται. Αλλά ούτε οι πυρπολήσεις, ούτε οι κρεμάλες δηλιάζουν τους αγωνιστές που συνεχίζουν θαραλέα τον αγώνα. Χαρακτηριστική είναι η απάντηση του γέρου του Μοριά στον Μπραήμι που κατέστρεψε την Πελοπόννησο. Αυτό όπου μας φοβερίζεις να μας κόψεις και να μας κάψεις τα καρποφόρα δέντρα μας δεν είναι της πολεμικής έργο. Γιατί τα άψυχα δέντρα δεν εναντιώνονται σε κανένα. Όχι τα κλαδιά να μας κόψεις, όχι τα δέντρα, όχι τα σπίτια που μας έκαψες, μόνο πέτρα απάνω στην πέτρα να μην μείνει, εμείς δεν προσκυνούμε. Τι τα δέντρα μας αν τα κόψεις και τα κάψεις, τι γη δεν θα τη σηκώσεις και η ίδια η γης που τα άθρεψε αυτή μένει δική μας και τα ματακάνει. Μόνο ένας Έλληνας να μείνει, πάντα θα πολεμούμε και τη γη μας δεν την κάνεις δική σου, βγάλ' το από το νου σου. Η ηρωική αντίσταση του Παπαφλέσσα, η κατάληψη της Καλαμάτας, οι περίλαμπρες νίκες στο Βαλτέτσι και στα Δολιανά και η πτώση της Τριπολιτσάς στερέωσε την επανάσταση στην Πελοπόννησο. Μα και η άλλη Ελλάδα δεν έμεινε πίσω. Νέος Λεωνίδας ο Αθανάσιος Διάκος υπερασπίζει από τη γέφυρα της Σαλαμάνας την επανάσταση της άλλης Ελλάδας. Ο Κανάρης και ο Παπανικολής καίνε τα καράβια των Τούρκων. Τα ψαρά και η Χίος καταστρέφονται ολοσχερός και οι κάτοικοι σφάζονται. Το πολιορκημένο Μεσολόγγι με την ηρωική του έξοδο στέλνει χαιρετισμό λευτεριάς σε όλους τους λαούς της Ευρώπης. Όλα αυτά προκάλεσαν το θαυμασμό των λαών της Ευρώπης και πολλοί από αυτούς ενίσχυσαν τον αγώνα με χρήματα, όπλα και την προσωπική τους συμμετοχή. Ο πόλεμος ήταν σκληρός και μακροχρόνιος. Γιατί οι Τούρκοι και οι Αιγύπτιοι έριξαν όλες τις δυνάμεις τους για να καταπνίξουν την Επανάσταση. Αλλά η καταστροφή του Δράμαλη και οι επιτυχίες του Μιαούλη στη θάλασσα έδωσαν νέα ζωή στον αγώνα. 7 χρόνια η Ελλάδα γίνεται θέατρο μιας άνησης πάλης. Οι ψυχωμένοι άοπλοι Έλληνες αντιμετωπίζουν τους πάνοπλους μισθοφόρους του Σουλτάνου και του Αιγυπτιακού στρατού του Ιμπραήμ. Διαδραματίστηκαν τότε σκηνές άφθαστου ηρωισμού και υπέροχης θυσίας και γράφτηκαν οι λαμπρότερες σελίδες της ιστορίας. Το Δραγατσάνι και το Βαλτσέτσι, τα Δρεβενάκια και η Αλαμάνα,
Τα ψαράκια, το μεσολόγγι, το σούλι και η γραβιά δεν υπήρξαν μόνο δόξες ελληνικές, αλλά φάρι που φώτισαν τα σκότη της ανθρωπότητας και έλαμψαν στους ορίζοντες του γήινου στερεώματος. Τα ονόματα των μαραθωνομάχων και των σαλαμινομάχων ξαναζούν στα πρόσωπα των πολεμιστών του 21, αναθρεμμένων στα ψηλά βουνά με τους αυτοσχέδιους στρατηγούς, ναύαρχους, κολοκοτρώνη, παπαφλέσσα, κανάρι, τα υπέροχα τρόπαια της αρχαιότητας επαναλαμβάνονται για μια ακόμη φορά. Τέτοιες υπήρξαν οι θυσίες και οι απίστευτοι ηρωισμοί των προγόνων μας και τέτοια τα κατορθώματα των αγωνιστών του 21, ώστε υμνήθηκαν όχι μόνο από Έλληνες, αλλά και από ξένους ποιητές και καλλιτέχνες. Η αυτοθυσία και τα κατορθώματα των αγωνιστών, ο ηρωικός χορός του Ζαλόγγου και η τόλμη των Ελλήνων να συνεχίσουν έναν αγώνα γιγάντιο, τραχή εναντίον μιας πανίσχυρης αυτοκρατορίας, προκαλέσανε όχι μόνο το θαυμασμό, αλλά και τη συμπάθεια των λαών της Ευρώπης. Η συγκίνηση των ευρωπαϊκών λαών ανάγκασε τέλος τις κυβερνήσεις να βοηθήσουν για την απελευθέρωση της χώρας, η οποία υπήρξε κοιτίδα του πολιτισμού και της σοφίας. Παρά τη λησαλιαία αντίδραση του Μέτερνιχ και των διπλωματών της Ιεράς Συμμαχίας. Με την ενεργόδε επέμβασή τους στον Αβαρίνο στις 8 Οκτωβρίου 1827, στέφτηκαν οι αγώνες των ηρώων με νίκη. Αλλά για να επιτευχθεί η νίκη αυτή, για να στηθεί και πάλι ελεύθερο ελληνικό κράτος, χρειάστηκε τεράστιο ηθικό σθένος. Αν ο αγώνας του 21 δεν είχε μέσα του πίστη και ενθουσιασμό, αν δεν τον θέρμενε πραγματικά η φλόγα της ελευθερίας, αν το έθνος μας λύγιζε κυριολεκτικά, θα ξεκληρίζονταν και ποιος ξέρει αν θα υπήρχαμε σήμερα σαν ελεύθερο κράτος. Πανηγυρίζοντας σήμερα τα ελευθέρια, ας στρέψουμε το νου μας προς τους ήρωες που θυσίασαν τη ζωή τους στο βωμό της πατρίδας μας και ας εκφράσουμε το σεβασμό και την εθνική ευγνωμοσύνη προς τους λυτρωτές μας, τους γιγαντομάχους και προς όλους εκείνους που έπεσαν στους αγώνες της πατρίδας, εξασφαλίζοντας σε εμάς τα δυο υπέρτατα αγαθά, της ανεξαρτησίας μας ως έθνους και της ελευθερίας μας ως λαού. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι τα τελευταία χρόνια γιορτάζουμε την επέτειο της παλιγκινησίας κάτω από κρίσιμες συνθήκες. Ο ίδιος επίβουλος εχθρός, καταπατώντας με την ευλογία των δυνατών της γης κάθε έννοια δικαίου και ανθρωπισμού, κρατάει κάτω από τη βία των όπλων το 40% της μαρτυρικής μας Κύπρου. Προκαλεί στο Αιγαίο και Θράκη, παραβλέποντας τους κανόνες του διεθνούς δικαίου και παραβιάζοντας διεθνείς συνθήκες που η ίδια έχει υπογράψει με τις ευλογίες των φίλων μας και συμμάχων. Τούτη η πίκρα κάνει πιο τρανή τη σημασία του 21. Γι' αυτό, με την ενότητά μας, με την αλήγηση θέλησή μας, καθένας μας χωριστά και όλοι μαζί, ας είμαστε έτοιμοι να απαντήσουμε στον κάθε ανιστόρητο και κακοποιό της αλήθειας και της ειρήνης. Με του ποιητή τα λόγια: «Ο ακρίτας είμαι χάροντα, δεν περνώ με τα χρόνια, μάγκηξες και δεν μένιωσες στα μαρμαρένια λόνια. Δεν χάνομαι στα τάρταρα, μονάχα ξαποσταίνω, στη ζωή ξαναφαίνομαι και λαούς ανασταίνω». Ζήτω 25 Μαρτίου. Η 25 Μαρτίου. Τέτοιον ημέρα διάλεξε η σπλαχνική Μαρία να υπεί στον Κύριο του Παντός που τα ψυχα εμψυχώνει, κοίτα στη γη της χριστιανούς με που μαύρη λατρεία εμέ γιορτάζει σήμερα από σκλαβιά πλακώνει. Και πνεύμα θειοχύθηκε με μια στην Αγία, ψυχή του έδοξου Γερμανού, πατρόμητο απλών, το ξακουστό το λάβαρο και από την Εκκλησία. Πρώτος προβαίνει αγωνιστής και πρώτος ξεσπαθώνει. Φεύγουν από όλες τις μεριές, ζητούν τρομαγμένοι, ενώ προσφέρει ο Γερμανός ψυχολογούν οι άλλοι. Τον όρκον πόλη νήσι, ευαθιά την οικουμένη. Μέρα γλυκιά, μέρα λαμπρή, μέρα χαριτωμένη. Κάθε φορά που λάμψει στην Εκκλησία προβαίνει. Πάντα με δάφνη ελεύθερη θα την ειδείς παρμένη. Γιατί γιορτάζουμε? Ξέρετε γιατί γιορτάζουμε τη σημερινή τη μέρα? Γιατί εμαζευτήκαμε τόσο πολύ εδώ πέρα? Εγώ η μικρή θα σας το πω, στους Τούρκους σκλαβωμένοι, σαν σήμερα η πατρίδα μας σηκώθη αντριωμένη. Στις 25 του Μαρτιού πάνω στην Άγια Λαύρα εφύσηξε στη χώρα μας της ελευθεριάς η άβρα.
Γιάλωσε τη πόλεως. Σύρτε μαντάτα στη Φραγκιά, στη Μοσκοβιά μαντάτα. Πήραν την πόλη, πήραν την όπου ήταν ξακουσμένη. Επήραν και το Γαλατά, πήραν και το Φανάρι. Πήραν και την Αγία Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι. Με 400 σήμαντρα και 62 καμπάνες. Κάθε καμπάνα και παπάς, κάθε παπάς και διάκος. Με 500 καλογριές και 1000 καλογέρους. Τούρκοι χιλιάδες μπήκανε στη Ρωμανού την πόρτα. Ο Κωνσταντίνος Δράγκης με ένα σπαθί στο χέρι. Τρέχει, χτυπάει την Τουρκιά που με τριμούς δεν έχουν. Κλάψα τα αδέλφια χριστιανοί και μαύρα να ντυθείτε. Το βασιλιά μας σκότωσαν αυτόν τον παλαιολόγο που είχε καρδιά του λιονταριού και δύναμη του δράκου. Τρέξα τα αδέλφια χριστιανοί στον Άγιο Πατριάρχη να έρθει μετά για θυμιατά να κάνουμε το ξόδι. Γιουρούσε έκαμε Τουρκιά και αυτοί οι γενιτσάροι και αμοιρά σε πρόσταξε να κόψουν τους Ρωμαίους. Τις μέρες μας εκόβανε και άλλες τόσες νύχτες έκοψαν και τον Οταρά με όλη τη φαμελιά του. Έπεσε η πόλη στη σκλαβιά, στα γαρινού τα χέρια. Βόηθα Χριστέ και Παναγιά τη χριστιανοσύνη. Του Βασίλη. Βασίλη, κάτσε φρόνημα να γίνεις νοικοκύρης για να αποκτήσεις πρόβατα, ζευγάρια και γελάδες, χωριά και μπελοχώραφα, κοπέλια να δουλεύουν. Μάνα μου, εγώ δεν κάθομαι να γίνω νοικοκύρης, να κάνω μπελοχώραφα, κοπέλια να δουλεύουν και να είμαι σκλάβος των Τουρκών, κοπέλι των σκυλιών. Φέρε μου το βαριό σπαθί και τα λαφρό του φέκι, να πεταχτώ σαν το πουλί ψηλά στα κορφοβούνια. Να πάρω δίπλα τα βουνά, να περπατήσω λόγους, να βρω λιμέρια των κλεφτών, γιατάκια καπετάνου. Να πάω να βρω το μάνταλο, να σμίξω τον μπαστέκι που πολεμούμε την Τουρκιά και με τους Αλβανίδες. Να μπω με δάφτου σύντροφο στα τουρκικά κεφάλια, με μια σπαθιά να κόφτω τρεις, με το τουφέκι πέντε και με το γιαταγάνι μου 40 και 50. Πουρνώ φιλί τη μάνα του, πουρνώ ξεπροβολιέται. Γεια σας βουνά με τους κρεμνούς, λαγκάδια με τις σπάχνες. Καλό στο τάξο το παιδί και τάξο παλικάρι. Θήμιος Βλαχάβας. Αιδόνια μου περήφανα, πεφιά καμαρωμένα. Φέτο να μην λαλήσετε, φέτο να μαραθείτε. Τον Παπαθήμιο πιάσανε, τον καπετάν Βλαχάβα. Στη μέση ο Μουχτάρ Πασάς και πίσω οι Τσοχανταρέοι. Και από κοντά οι Μπέιδες, οι Τουρκοπολιμένοι. Και λύπασε σαν το μάθε, δεν πίστευε το θάμα. Αυτός που τον προβάδιζε, αυτός που του μιλάει. Παπά, βρε κερά το παπά που χάλεσε στον τόπο. Δεν σ' άρεσε ο Αλή Πασάς, δεν σ' άρεσε ο Σουλτάνος. Και μπαϊράκι σήκωσε να γίνεις βασιλέας. Μη βλάστημας Αλή Πασά, μη βλάστημας Βεζίρι. Σόφτεξα, σε πολέμησα και σώπησα στα χέρια. Γίνεσαι Τούρκος βρε παπά και όλα θα συμπαθάω. Ρωμιός εγώ γεννηθικά, ρωμιός θα να πεθάνω. Η καταστροφή του Σουλίου. Μαύρο πουλάκι ξέβγανε από μέσα από το Σούλι. Είχε τα μάτια του θολά, τα νύχια ματωμένα και πέταγε ολομόναχο και στη Φραγκιά τραβούσε. Πατριώτες το ρωτήσανε, πατριώτες το ρωτάνε. Πουλάκι, πού θα έρχεσαι και πού θα κατεβαίνεις. Από το Σούλι έρχομαι και στη Φραγκιά πηγαίνω. Πουλάκι, πες μας τίποτα από το κακοσούλι που έκανε την αρβανιτιά και φόρεσε τα μαύρα. Τι να σας πω, μαύρα παιδιά, τι να σας ομολογήσω. Πήραν το σούλι, πήραν το, πήρα τον αβαρίκο. Την κιάφα την περήφανη και κοσμοξακουσμένη, εκάει και ο καλόγερος στο δοξασμένο κούγκι. Διπλή ομορφάδα. Του Ευαγγελισμού τη μέρα η πατρίδα μας Ελλάδα, η μεγάλη μας μητέρα έχει μια διπλή ομορφάδα. Με τον κρίνο στην Παρθένα, άγγελος πετώντας φτάνει και της λέει: «Όχι, έρεσε ένα μάνα, κάνει ο Χριστούλης». Και την ίδια μέρα πάλι με τη Λευτεριά ξυπνάμε και όλοι μας μικρή μεγάλη χαίρε Ελλάδα τραγουδάμε. Μαύρη μωρέ, μαύρη ζωή που κάνουμε. Μαύρη μωρέ, μαύρη ζωή που κάνουμε.
το χέρι μου προς κεφαλό και το σπαθί μου στρώμα. Το χέρι μου προς κεφαλό και το σπαθί μου στρώμα. Και το μωρέ και το ντουφέ κι η μακαλιά. Και το μωρέ και το ντουφέ κι η μακαλιά. Και το ντουφέ κι η μακαλιά σαν το παιδί η μάνα. Εδώ σωπαίνουν τα πουλιά, σωπαίνουν οι καμπάνες, σωπαίνει και ο πικρός Ρωμιός μαζί με τους νεκρούς. Και απά στην πέτρα της σιωπής, τα νύχια τα αγωνίζει, μοναχός και αβοήθητος, στη λευτεριά σταμένο. Για να δρομήσει το 21, θα κάνουμε όλοι μαζί σήμερα. Θα αρχίσουμε από πολύ παλιά, από το Βυζάνιο, στις στερνές του ώρα. Σε λίγο φλακώνει η Τουρκιά, έρχεται η νύχτα. Άθλοι και ντροπιασμένοι σέρνονται οι αγρίδες, ο λαός όλος. Και τότε, πάνω από τούτο το χαλασμό, υψώνεται το τροφή του φωνή. Ο δεκάλογος του γύφτου. Και θα φύγεις από το σάπιο το κορμί, ό ψυχή παραδερμένη από το κρίμα. Και δεν θα βρει το κορμί μια σπιθαμή, μες στη γη για να την κάνει μνήμα. Κι άθαρτο θα μείνει το ψοφίμι, να το φάνε τα σκυλιά και τα αρπετά. Και ο καιρός μέσα στους γύρους του τη μνήμη, κάποιο σκέλετρο πανάλι θα βαστά. Όσο να σε λυπηθεί τη αγάπη ο Θεός και να ξημερώσει μια αυγή και να σε καλέσει ο λυτρωμός, όψυχη παραδερμένη από το κρίμα. Και θα ακούσει τη φωνή του λυτρωτή, θα γδυθεί σε αμαρτία στον τίμα και ξανά κυβερνημένη και αλαφρή, θα σαλέψει σαν τη χλώση σαν το πουλί. Σαν το κόρφο το γυναίκιο, σαν το κύμα, και μην έχοντα πιο κάτω να σκαλεί, να κατρακυλήσει πιο βαθιά, στου κακού τη σκάλα. Για τον έβαζε με ξανά που σε καλεί, θα αισθανθεί να σου φυτρώνω χαρά. Τα φτερά θα προτινά στα μεγάλα. Μια πύρινη στιγμή στην ιστορία του λαού μας είναι το 21.
Η ιστορική στιγμή του έρχεται να γκρεμίσει μια στοιχειωμένη αθλειότητα αιώνιων. Μια θάλασσα φουτονιασμένη η Ευρώπη. Τακτικό στρατό δεν είχαν οι Έλληνες. Μόνο τους απόϊχους των μηνυμάτων του διαφωτισμού από τη Δυτική Ευρώπη και το μήνυμα της Γαλλικής Επανάστασης. Και αθρίευαν και έλπιζαν. Εκεί που πάει να σκύψει, με το σουγιά στο κόκαλο, με το λουρί στο σβέρκο. Νάντι, πετιέται από εξαρχής, και αντριεύει και θεριεύει και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Λέει ο ποιητής, εθνική ανεξαρτησία, το όραμα. Η επανάσταση ξεκινάει. Κάθε σταθμός της αποτυχία ή επιτυχία. Κάθε πτυχή του εθνικού σχολείου μας βγαίνει. Στους στίχους του σχολείου μας πρωτογνώρισα τον Κολοκοτρώνη, τον Διάκο, τον Παπαπλέσια και τον Ρίγα. Μορφές δικές μου. Κάθε μέρα μας μαντεύει μέσα από τα καφετιά τους καλά και μου βλέπουν με τα σημάδια της ζωής τους, μαθαίνοντας από πρώτο χέρι της πατρίδας μου τους ομορφιές. Πως αν μας μαθαίνει ο δάσκαλός μας την ιστορία. Κάντε ησυχία να ακούτε. Κατεβαίνω από τα κάδρα και καθίζουν μαζί μας στο θανείο. Τόπι Λευτεριά, στα Δερβενάκια, Ζραβιά στο Χάνι, η Τριπολιτσά, το Κούγκι, το Αρκάδι, το Μεσολόγι, το Ναβαρίνο. Τόπι δική μας, ράχτη της ζωής μας. Πηγάδια τρίσβατα, πηγές με αίμα και νερό. Δικός μας και ο πηγενής, και παλιοί τρίλοι δική μας. Το σταρένιο ψωμί στο χαμηλό τραπέζι. Τους στίχους του σχολείου μου θα θυμάμαι πάντα τα κλαδιά της δάφνης, τις μυτιές και τις μικρές γαλάζιες σημαίας της πατρίδας μου τη μεγάλη μέρα, 25 του Μάρτη. 25 Μαρτίου, χούστης και Ναϊδών, μην κλείσει ο χρόνος της χρυσός που μάνα θούν εκλών. Ελλάδα πέρας πέρα, της νίκης τα λευκά φτερά, της τράφης τον αγέρ. Και το τραγούδι πέταξε με τα γυρούτα χάδια, τα αυσιρών τσίμψε στα όρστα λαγκάδια. Η δάμη το μας κόκλησε μέσα στα φιλοκάρια και όσον μήνα παίρνει στους λόγους στα ρουμάνια. Ήταν μια νύχτα μια βραδιά που λήγει στα ουράνια, ο λόγος σε ψηλόφεγγα φεγγάρια. Καβάλα στα σπροτάλογο του γέρου του Μοριά. Καταδιωκόμενος από τα κυβερνητικά στρατεύματα στον εμφύλιο πόλεμο του 1825, σάθηκε να ξεκουραστεί κάτω από μια καρδιά και με αναλογούσε λυπημέρες. Τι έχεις καρδιά μου και παραπονιέσαι, μη σε πετροβολάνε τα παιδιά, είναι γιατί έχεις τα καρύδια. Κάποτε φιλοξένησε γνώ στα φωνιά του αδερφού του, που νόμιζε πως δεν το ήξερε ο γέρος του. Παιδί μου, λέει η μάνα, τη δίνεις να φάει ψωμί η φωνιά του παιδιού μου. Σώπα μάνα, είπε ο στρατηγός, αυτό είναι το καλύτερο μνημείο σου σκοτωμένο. Του είπαν κάποτε, Κολοκοτρώνη, η πατρίδα θα σε ανταμείψει. Το ξέρω, απάντησε, εμένα θα πρωτοεξορίσει. Λαϊκή παράδοση από την Ιχείο. Την ημέρα του Ευαγγελισμού, στα άρχια σκύβουν, φιλιού την γη του Αποχαιρετούν και λένε. Έχει γεια μανούλα μου και θα μας φάνει λύκη. Η γη τους χαιρετά και εκείνη και τους λέει. Εσάς λύκη τρόπος, σας μαγώ τρόπος τους λύκους. Ο Αντρέας Μιαουλής έδειχνε άφημα να τον τραβάει η θάλασσα και γρήγορα μπήκε στον αγώνα και πήρε και το καπιτανελίκι του. Σεμνός, λιγόλογος, λιοντάρης στη μορφή και την ψυχή, ο ιδραίος ναύαρχος ήταν μάστορας των Άρμενων. Άφθαστος, να μπαίνει πάντα αυτός στα σόβρανα, τον ούριο άνεμο και τις ναυμαχίες του. Οι ξένοι που τον γνώριζαν τον παρομοίαζαν με τον Έλσονα. Σήκωνε πάντα το κατάρτι του και το σήμα. Με τη βοήθεια της Θεού επιτεθείτε. Ο Μιαουλής έμενε πάντα στην πρίμη του καραβιού χωρίς διακοπή. Εκεί, στο καμαρίνι του, πάνω από το διάκι, καθόταν όλη μέρα.
Εκεί κοιμότανε και από εκεί αγνάτευε τα κινήματα του στόλου του. Κάποτε το φοβερό χειμώνα ταξίδευε και όρθιος αυτός και ατάραχος κοντά στα Ξάρτια είδε τους ταραγμένους πνάφτες με δάκρυα να παρακαλούν το εικόνισμα να τους γλιτώσει από την άγρια θάλασσα. Να ήμουν εγώ Παναγία, θα του έμπνιγα αυτού του μασκαράδε που έχουν χέρια και άρμενα και κατεδίνουν να γλιτώσουν από τη Παναγία τη συνδρομή. Τι να κάνουν μασκαράδε, σύρε πε του φώναζε όλο αυτό που ήταν κοντά του, να βάλουν την εικόνα στη θέση του. Πε μου να είναι έτοιμοι να μανουβάνουν όπω σα παραγγείλω εγώ και το παίρνω πάνω μου να του γλιτώσω. Όχι να κάνουν έτσι με το κόνισμα, έτσι δεν παράκαλαν την Παναγία, έτσι βλαστημάνε σύρε πε. Κανένα αγέρα έλεγε άλλοτε δεν είναι τόσο δυνατό να κάνει το καράβι να ποδήσει αν δεν το θέλει ο καπετάνιο. Όταν ο Μιαόλης κατέβαζε με απότομα κίνημα τη φεσάρα του ως τα φρύδια, οι ναύτες του το είχαν σημάδι πως θύμωσε. Το ίδιο και η γυναίκα του. Όταν τον έβλεπε από το παράθυρο του σπιτιού του να έρχεται στο σπίτι, κανόνιζε να του φερθεί κατά τον τρόπο που φορούσε τη φεσάρα. Σε μια ναυμαχία, ο Μιαόλης Ταχτούρης είδε μια μπάλα κανονιού τουρκή να σκάει στο καράβι του Μιαόλη, την Αυαρχίδα. Αφού έπαψε η ναυμαχία, πήγε ο Ταχτούρης στον άβαθμο και βλέποντα το σκούντουφλο με τη φεσάρα του κατεβασμένη ως τα φρύδια, τον ρώτησε για τις ζημιές που προξένει στην μπάλα στο καράβι. Ο Μιαούλης σώπαινε παράξενα. Έπειτα, με ένα θυμωμένο κίνημα κατά τούργια καράβια που ξεμάκαιναν, είπε: «Δεν είναι στους κερατάδες, ρίξαν τα φασούλια μου». Μια φορά έβαλε το γραμματικό να του γράψει να πάρουν χρήματα από την κυβέρνηση για να χωράσουν χοντρό σκηνή. Κάθισε ολογιότατος και έγραψε και ύστερα άρχισε να του διαβάζει σοβαρά. Παρακαλούμε να μας χορηγηθεί πίστοση προς αγοράν χοντρού καμήλου. Χοντρό καμήλου. Όχι καμήλα, βρε αδερφέ, χοντρό σκηνή είπα. Ούμε να γράψε. Με τα ανέκδοτα που ακούσατε, θέλαμε να σας δείξουμε μια άλλη πλευρά των ηρώων μας, την ανθρώπινη, πόσο απλή και καλοσυνάτη ήταν στην καθημερινή του ζωή. Ο Παπαφλέσκης έβγα και σύρε μια φωνή που από τα τρανά τα υψώματα να φτάσει εκεί, όσα ξάχναντα και όσα ρουμάνια μέσα. Να ακούσουν οι φτερόποδοι, να έρθουν οι ανδριωμένοι σου, μαζί σου πάλι ένα χορό, να στήσουν Παπαφλέσκα. Και αν είναι καλαμαθιανός, θα νύχια όσο χορεύεται γοργά, οι αντάρες του ρυθμού να κάψουν πελεκούδι. Σβέλτος γυρνάς να ανεμιστεί το φλογισμένο ράσο σου, που ήταν φόβος των εχθρών, στη λεβεντιά τραγούδι. Και ας πάει πνευμά ανοιξιάτικη στον Άγιο σώστη τη μήνυμα που ζεις, να το κηρύξουν στις εκκλησίες οι διάκοι και ένας θα στήσει φλάβουρο στο θηλυκό μανιάκι. Ο ποιητής Παναγιώτης Σούτζος τον περιγράφει έτσι. Ο χρός την όψιν και η σχνός της σάρκαν, αλλά στρέφων οφθαλμούς αστράφοντας εκείνον οφρύν πυκνήν. Άρρωστος βαριά από το χτυκιό στο μοναστήρι του Προυσού, παρακινήθηκε από κάποιο καλόγερο να κάνει ένα τάμα στην Παναγιά να τον κάνει καλά. «Δεν έχω άλλο το μουλάρι μου», είπε ο Καραϊσκάκης. «Το δίνω με όλη μου την ψυχή». Πέρασαν λίγες μέρες και άρχισε να νιώθει καλύτερα. Φεύγοντας λοιπόν από το μοναστήρι, δεν κρατήθηκε να μην κάνει το χωρατό του. «Πού να το ξέρω εγώ πως στείλες το μουλάρι για να με Γιάννης», είπε κοιτάζοντας την εικόνα της Παναγίας. Άρρωστος στο στρατόπεδο του Πειραιά, κάλεσε ένα γιατρό να τον κοιτάξει. Επειδή υποπτευόταν πως είχε να κάνει με Κομπογιαννίτη, βάζει έναν από τους άντρες να τον κρατεί από πίσω. Μπαίνοντας λοιπόν ο γιατρός, χώνει το παλικάρι το χέρι κατά τα σκεπάσματα. Το πιάνει ο γιατρός και κουνά συλλογισμένα στο κεφάλι. Οι δυνάμεις του στρατηγέ πέσανε πολύ, του λέει. Τεινάζει πέρα ο Καραϊσκάκης στα σκεπάσματα και μέριψε στο γιατρός άναυδος βλέποντας να κρατάει το χέρι του στρατιώτη. Έλεγε, ο καλός πολέμαχος πρέπει να έχει του πετεινού το φρόνημα για να μπροστάζει, του σκύλου την καρδιά για να τον αγαπούν, του λιταριού την παλικαριά για να τον φοβούνται, του λαγού την περπατησιά και την πονηριά της γυναίκας. Κωνσταντίνος Κανάρης. Να πως τον περιγράφει κάποιος ξένος περιηγητής. Τα μάτια του είχαν ένα συνήθιστο μίξιμο εξυπνάδας και ζωηρότητας που το γλύκαινε η ιατρική απόφαση ζωγραφισμένη στο κάτω μέρος του προσώπου του. Το σύνολο της όψης του το ξεχώριζε γαλήνη και αξιοπρέπεια. Μετά την πυρπόληση ενός εχθρικού τρίκλου του Σισάμο, ο Κανάρης γύρισε στον ναύπλιο σαν απλός ναύτης, μη έχοντας τίποτα άλλο από την βράκα που φορούσε. Όλοι αναλύθηκαν στα δάκρυα. Αρκετές γυναικείες μορφές, ηρωίδες γυμήκανε, σύμβολα στα κατοπινά χρόνια. Ο λαός μας τις τραγούδησε, τις πένευσε, περήφανος για τη γέννα. Τη Τζαβέλενα. Ένα πουλάκι κάθονταν απάνω στο γεφύρι. Μυριολογούσε και έλεγε: Τα λίπασά του λέει. Δεν είναι εδώ τα Γιάννη να φτιάξει την τριβάνια. Μόνο το σούλι ξακουστό, το σούλι ξακουσμένο. Πολεμούν μικρά παιδιά, γυναίκες και καπρίτσια. Που πολεμά Τζαβέλενα με το σπαθί στο χέρι. Με το παιδί στην αγκαλιά, με τον τουφέκι στάλο, με τα φυσέκια στην ποδιά, τα βόλια με στις ζάβες. Τη Λιάκινα.
Πώς λάβει ο ήλιος τα βουνά και το φεγγάρι βράδυ, έτσι έλαμπε κοιλιά και ένα στατούρθηκα τα χέρια. Πέντε πασάδες την κρατούν και 10 βοηβοντάδες και ένα μικρό πασόπουλο στέκει και την ξετάζει. Για και να μην δεν παντρεύεσαι να πάρεις τουρκονάντρας, αρματώσει το φλουρί με στο μαγαριτάρι. Κάνει ένα δυο το αίμα μου στη γη να κοκκινήσει, παίρνει ένα δυο τα μάτια μου τουρκος να τα φιλήσει. Ο λιάκος την αγνάτεψε από το καραούλ, το μαύρο του κουβέντι στο μαύρο του λέει. Δίνεσαι μαύρο, μ' δίνεσαι να βγάλεις την κυρά μου. Αρτήρισέ μου την ταγή που 45 χούφτες, βάλε μπλαχάμια 12, φουσκούνια 15 και δέσε τη μεσούλα σου μαζί με τη δική μου. Τώρα να δαμασκείς παθή από πάνω από το κεφάλι. Στη μέση γυρούστη, στη μέση γυρουστάει. Πέντε πασάδες σκότωσε 10 τσοχανταρέους. Κυλιάκινα του έλεγε, κυλιάκινα του λέει. Τώρα το γρηγορότερο στο μεσιανό ταμπούρ, να αφήσει το γρηγορότερο να πάρει στη ζωή μου. Κλένω πότε. Όλες οι καπετάνες από το κακοσούλι, όλες οι νάτα πέρασαν, παιδιά να τους πάνε. Σκλαβώθηκαν οι ορφανοί, σκλαβώθηκαν οι μαύροι. Και λένε δεν επέρασε, δεν την έπεινα σκλάβα. Μον πήρε δίπλα τα βουνά, δίπλα τα κορκοβούνια. Σέρνει που φέκει στη σανά και κλαίει τα κουμπούρια. Έχει και στη μεσούλα της παθμού αλλά ματένια. Τούρκοι 8 την κυνηγούν, 5 το χανταρέ. Τούρκοι για μην παιδεύεστε, μην έρχεστε στη μάμα. Σέρνω που σέκε την πορεία και πόλια στους παλάθους. Τι λέτε μου ως παλιότερκοι και σπόρια ρίξε τα άναγα. Διστώσε τη ζωή σου. Τι λέτε μου ως παλιότερκοι και σπάλι μου τάρι. Εγώ είμαι λένε η Βότσαρη, η αδερφή του Γιάννη και ζωντανή δεν πιάνουμε στην τουρκομοχέρι. Με ένα θαυμάσιο ποίημα για το κρυφό σχολείο, γραμμένο με την ευαισθησία του Ιωάννη Πολέμη, θα τελειώσει η αναδρομή μας το 21. Το κρυφό σχολείο, απ' έξω μαυροχώρα απελπισιά, πικρής κλαπιάς και ροπιαστό σκοτάδι, και μέσα στη θολόκληση της εκκλησιά, στην εκκλησιά παίρνει κάθε βράδυ την όψη του σχολείου. Το φωσμένο φως του καντιλιού, τρεμάμενο τα ονείρα τα αναδεύει και γύρω τα σκλαβόπουλα μαζεύει. Εκεί καταλυμμένη κατοικεί, ταιριεύει την αποσταμένη ελπίδα με λόγια μαγικά. Εκεί η ψυχή, πικρότερα γλυκά τον πόνο της κλαβιάς της. Εκεί βλέπει τι έχασε, τι έχει, τι της πρέπει. Και από την εικόνα του Χριστού ψηλά, που επούβανε τα σώματα των πλάνων, και ρίχνει και συντρίβει και κυλά, στην άψο του θρόνου στον τυράννο. Και από τη σιγαλιά, που δένει στο λαιμό πνιγμού θηλιά, και από τον προγόνο τα άθαρτα βιβλία, που δείχνουν τα πανάρχια μεγαλεία. Ένας πλανός ακούγεται βαθύς, σαν μελωδίες ενός κόσμου άλλου. Και ανατριχιάζει ακούγοντας καθής, προφητικά τα λόγια του δασκάλου. Με μια φωνή βαριά, μη σκιάζει τα σκότη. Η λευτεραγιά σαν της αυγής, το φεγγοβέλο στέρι, της νύχτας το ξημέρωμα θα φέρει. Thank you.
Μαρτίου. Βροντάκι πλά σήμερα, χαρούμενοι ξυπνά, φουσκώνουν τα πέλαγα, ψηλώνουν τα βουνά. Παντού τραγούδια και χαρές, σε πόλεις και χωριά. 25 του Μαρτιού γιορτάζει ελευθεριά. Ξυπνούν τα καλάβρυτα, το χάν της γραβιάς, τα καριοφύλια ανοίγουν τον τάφο της κλαβιάς. Κρήτη Μοριάς και Ρούμελη, και Σούλη και Ψαρά, γιορτάστε και τη Λεβεντιά ακόμη μια φορά. Στην Αλαμάνα σήμερα, ο Διάκος πάλι ορθός και ξαναστήθη από την αρχή στο Ζάλογο χορός. Στα Δερβενάκια γίγαντα, ο γέρος του Μοριά, χαρείτε το, φωνάξτε το, ζήτω ελευθεριά. Στον ήλιο της Αλαμάνας, από τα παρδίσω τα ψηλά, τη ξετσουμένη γιώνα, πήρε καρδιά και δύναμη και όρμησε τον αγώνα. Για να τιμήσει Διάκο μου το ράσο που φορούσε και να σκορπίσει ελευθεριά στο τόπο που αγαπούσε. Σαν τον κορδόφτερο πουλί, η ζήτηση συμμετερίζει στην Αλαμάνα που ξέρει τη δόξα να χαρίζει. Και έμεινε σκία κλώνοντα με το σπαθί στο χέρι, τυπώντα το όμερ, πασά το φοβερό το σκέρι. Με λίγα παλικάρια, σε ολόρδου πολεμούσε και στον εχθρό τον όλοθρο και τυφανή σκορπούσε. Ω προαγίστη το σπαθί, κρυφτήκαν τα αστέρια και έπεσε Διάκο ζωντανό στον άψον τα χέρια. Τα φλουριά δεν δέχτηκε στην πίστη σου να αλλάξει. Παλικαρί ο θάνατο προτίμησε για να έχει. Κι άφου φορτοφώναξε από τη φωτιά επάνω, σκυλιά, γρικός γεννήθηκα, γρικός και θα πεθάνω. Ο θάνατος του Διάκου. Τρία πουλάκια κάθοντα ψηλά στην καλκομάδα. Το ένα τυράει στη λιβαδιά, τ' άλλο το ζητούν. Το τρίτο το καλύτερο μυρολογάει και λέει. Πολύ μαύρη λαφλάγο, σε μάπησαν καλιακούδα. Μινοκαλύβα έρχεται, μινολεβεντογιάννη. Ούδο καλύβα έρχεται, ούδο λεβεντογιάννη. Ο Μέρβριόνη πλάκουσε με 18.000. Ο Διάκο ανταγρήξε, πολύ του κακοφάνη. Ψηλή φωνή εσήκωσε, τον πρώτο του φωνάζει. Το στράτευμά μου σύναξε, μάσε τα παλικάρια. Δώσε μπαρούτι περισσί και βόλια με τι φούχτε. Γρήγορα και να πιάσουμε κάτω στην Αλαμάνα. Που είναι τα μπούρια δυνατά και όμορφα μετερίζια. Παίρνουν τα ελαφριά σπαθιά και τα βαριά του φέκια. Στην Αλαμάνα φτάνουν και πιάνουν τα ταμπούρια. Καρδιά, παιδιά μου φώναξε. Παιδιά, μη φοβηθείτε. Σταθείτε αν τρεις σαν Έλληνες και σαν Γρεκοί σταθείτε. Εκείνοι εφοβηθήκανε και σκόρπισαν στους λόγους. Και έμεινε ο Διάκος στη φωτιά με 18 λεβέντες. Τρεις ώρες σε πολέμα για με 18.000. Σκίστηκε το τουφέκι του και γίνηκε κομμάτια. Σέρνει και τα ελαφριά σπαθί και στη φωτιά χουμάει. Έκοψε Τούρκους άπειρους και 7 μπουλκπασάδες. Και το σπαθί του κόπηκε να πάνω από τη φούφτα. Και έπεσε ο Διάκος ζωντανός στον εχθρό τα χέρια. 1000 τον πήραν από μπρος και 2000 πίσω. Και ο Μέρβιόνης μυστικά στον δρόμο τον ρωτά. Γίνεσαι Τούρκος Διάκο μου, την πίστη σου να αλλάξεις, να προσκυνάσεις το τζαμί, την εκκλησιά να αφήσεις. Και εκείνος το αποκρίθηκε και με θυμό του λέει. Πάντα και εσείς σκυπήσεις σας μουρτάτες να χαθείτε. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα να πεθάνω. Η καταστροφή του Δράμαλη. Βίσα μάλιστα τον Σερέ και αέρα του πελάγου να πα τα χαιρετίσματα στον Δράμαλη τη μάνα, τι δρούμενε υπέδε, του Δράμαλη αγάλε, στο δερβενάκι εκείνο του στο χώμα ξαπλωμένο. Στρώμα έχουν τη μαύρη γη, προσκέφαλα τα λιθάρια για πανοσκεπάσματα του φεγγαριού τη λάμψη. Ένα πουλάκι πέρασε και το συχνοροτάνε. Πουλί, πώ πάει ο πόλεμο, ο κλέφτικο του φέγγι. Μπροστά πάνε κυταρά και πίσω κολοπατρώνε. Και παραπίσω οι με τα σπαθιά στα χέρια. Γράμματα πάνε και έρχονται στον πέδινο το σπίτι. Κλαίνουν τα χούλια για λόγια και τα τζαμιά για τούρνου. Κλαίνουν μανούλε για παιδιά, οι γυναίκε για του άντρε. Στου ήρωε του 21. Όσοι σαν θάνατοι αιρεί περνούν φευγούν οι χρόνοι, μα η φλόγα πανάψεται στα στήθη μας φουντώνει. Το δέντρο που φυτέψαμε θεριώνει, μεγαλώνει και τα κλονιά σαν προσευχή στον ουρανό υψώνει. Και εμείς η νέα γενιά δική σας απογόνη, με αίμα το ποτίζουμε και αν περνούν οι χρόνοι. Και αν ηρωικά παιδιά επέσαν θυμημένα και αν άλλα περπατούν στη γη με χέρια πόδια ξένα. Είμαστε γίγαντες εμείς, δική σας απογόνη και δεν σκιάζει καταχνιά όσο και απλακώνει. Θένα σταθούμε ακλόντι στη λεπτή σκιά σας και θα ανεβεί θυμία μα το αίμα μας κοντά σας. Για τη δική σας γενιά που χάραξε μαγριά το όνομα της ένδειξε σε όλη την ιστορία. Και εμείς και όλα τα έννοι στέκονται με θαυμασμό μπροστά σας. Θα μας ειδούν πως είμαστε αληθινά παιδιά σας. Ναι, σας μαγώνες ιερούς προσφέρατε μαγριά για ιερή κληρονομιά το δέντρο ελευθερία. Και εμείς όπου λατρεύουμε πατρίδα και θρησκεία δίδουμε όργο ιερό προσφέροντας θυσία για να το διατηρήσουμε άσπυλο και αγνό και να το στερεώσουμε με σίδερο καυτό. Για κάθε νέα γενναία στολή διζηλεμένο και αυτό θα μείνει πάντοτε στον κόσμο ξαφνισμένο. Και αυτό το ιερό πανίκου σύμβολό του στάθη και όσοι με ελευθερία σε Ελλάδα μας κρατεί. Θα μένει πάντοτε εκεί ψηλά στον Παρθενώνα να κυματίζει ένδοξο περήφανο αιώνα. Peace out.
βροντάει από άκρη σ' άκρη, αστράφτουνε τα ζάλογα θεόρατα στα μάκρη, χορεύουν τα κλεπτόπουλα και σαν αιτή πετάνε, πληρωμού το μήνυμα σε σκλάβα γίνα πάνε. Και από μωριά και ρούμελι και όπου Ελλάδα σχώμα, και από νησιά και θάλασσα μαντριωμένο σώμα, στη μέση ζώσαν το σπαθί το καριοφύλλια ντάμα, και ανέκραξε το σάλισμα για να γεννεί το θάμα. Ραγιάζει ζει ο Έλληνας και ξέρει να πεθαίνει, να σπάζει κάθε σίδερο που τη ζωή του δένει, και με τα στήθια κάστρα του τα χιλιοματωμένα, θέλει να κρατεί τη λευτεριά το φως 21. Όλες, φιλοπατρία, όλες τις χώρες να σας πω, όλες τις χώρες αγαπώ που άκουσα και είδα, αλλά καμιά τόσο πολύ σαν την πατρίδα την καλή, σαν την γλυκιά πατρίδα. Της οικουμένης τα καλά, όσο κι αν είναι αυτά πολλά, με εκείνη δεν τα αλλάζω, και αν η πατρίδα τα απαιτεί, από καμιά δυνατή θυσία δεν τρομάζω. Ο χρόνος που πέρασε, παίρνουν τα χρόνια γύριστα και πάνε λησμονισμένα. Με αυτός ο χρόνος ο στενός δεν θα λησμονηθεί. Άξιος τρισέξος αδερφός κοντά στα 21, στο εικονοστάσιο ιερά του γένους θα στηθεί. Καλογραμμένο κόσμο, πανόριο παλικάρι, με χείλη αιματοφύλλη, τα μαμάτια στραφτερά. Στόνα του χέρι το σπαθί και στάλο το θικάρι, στους μεστομένους ώμους του κάτι σαν δυο φτερά. Σπαθί της δίκης και σπαθί του δοξασμένου λέφτη, φτερά της νίκης αυτά στα γοργά ζευγαρωτά. Ένα ρημάδι ασάλευτο, σαν φάσμα ενός σκελέθρου, αψήφιστα και αστόχαστα στα πόδια του πατά. Πίσω ένα δέντρο ορθόκοστο και σμαρδένει κλόν. Δάφνει το δέντρο αμάραντα τα φουντώτα κλαδιά. Και στην ανάλαφρη σκιά που καταγγείς απλώνει, μητέρες πενθοφόρατες και χείρες και παιδιά. Στο βάθος χώρες και χωριά και κάστρα και γεφύρια. Και στρατοκόπια κούραστη και άλογα πλήθη εμπρός. Και νίκης ξεφαντώματα και δόξας πανηγύρια. Και πάνω φωτοστέφανο και στην κορφή σταυρός. Πάρε ζωγράφο, διάλεξε το πρόθυμο κοντήλι. Και αλάθη ήταν ιστόρισε μια τέτοια ζωγραφιά. Και εσύ τεχνίτη χρυσή και σκάλισε το καντήλι που θα τη γίνει αχώρηση. Και άκρυπνη συντροφιά. Η έξοδος του Μεσολογγίου. Θέλεις να ακούσεις κλάματα, γυναίκια μυρολόγια. Πέρασε από τον Κάραλο και από τον Μεσολόγγι. Και εκεί να ακούσεις κλάματα, γυναίκια μυρολόγια. Πως κλαίνε οι μάνες για παιδιά και τα παιδιά για μάνες. Δεν κλαίνε για το σκοτωμό που θένα σκοτωθούνε. Μον κλαίνε για το σκλαβωμό που θένα σκλαβωθούνε. Ήτανε Σάββατο από βραδείς, ανήμερα Λαζάρου. Τρανότε λάλε βάρεσαν μέσα στο Μεσολόγγι. Στις εκκλησίες μαζόχτηκαν άντρες, μικροί μεγάλοι. Και ένα στον άλλον έλεγε και ένα στον άλλον λέει: αδέρφια, τι θα κάνουμε στο χάλι που μας ήβρε. 20 μέρες πέρασαν, πως ζαϊρές η σώθη. Φάγαμε κάθαρτα σκυλιά και γάτους και ποντίκια. Το βασιλάδι έπεσε, τα ανατολικό νεχάθη. Κι ήρθαν και τα καράβια μας και, και πάλι πίσω πάνε. Θανάσης Γκότζιας φώναξε, Θανάσης Γκότζιας λέει: αδέρφια, πολεμήσουμε τους Τούρκους σαν λιοντάρια. Και το γιουρούσια σκάμουμε, πάει και διαβούμε πέρα. Μπροστά θενάβουν οι γεροί, στη μέση οι γυναίκες. Γέννηκε το τσάκισμα μέσα του μακρύ την τάπια. Και το γεφύρε χάλασαν και τα παιδιά το πνίξαν. Κι άρρωστα μέσα μείνανε μαζί με το δεσπότη. Φωτιά στο κάστρο βάλανε, κανένας δεν εσκλαβώθη. Στο Καραϊσκάκι, τρεις περδικούλες κάθονται στο κάστρο της Αθήνας. Είχαν τα νύχια κόκκινα και τα φτερά βαμμένα. Είχαν και τα κεφάλια τους στο αίμα βουτημένα. Μυρολογούσαν και έλεγαν, μυρολογούν και λένε. Τρίτη, Τετάρτη, Χλιβερή, Πέφτη, Φαρμακομένη. Παρασκευή ξημέρωσε, μην είχε ξημερώσει. Που πιάστηκε ο πόλεμος και άναψε το ντουφέκι. Καραϊσκάκι τ' άκουσε, ήταν και θερμασμένος. Και το Σεΐζι του έκραζε και του Σεΐζι λέγει. Σεΐζι, φτιάσε τ' άλογο, βάλου και το τακίμι. Κρίτε και το συντρόφων καρ στον καπετάναρέων. Τροχά τα αδέρφια τα σπαθιά, σιάστε και τα ντουφέκια, να βγούμε να πολεμήσουμε στον κάμπο της Αθήνας. Σαν πιάστηκε ο πόλεμος, σκοτίστηκε ο κάμπος. Βαρέθηκε ο αρχηγός, ο Γιώργος Καραϊσκάκης. Παιδιά μου, να τα γιατίζετε, να γίνετε ένα σώμα. Να μην χαθεί η πατρίδα μας, την πάρτε στο λαιμό σας. Μέναμε πάνω στην Κούλουρη, πέρα στον Άι Δημήτρη, που είναι παντοτινός γιατρός, αυτός θα με γιατρέψει. Το 21. Χρυσός ο ήλιος λάμπει στην πόλη στα χωριά και τα βουνά κάμπι μυρίζουν λευτεριά. Σε χρόνια δοξασμένα γυρνά η θύμησή μας και το 21 ζει μέσα στην ψυχή μας. Θυσίες και αγώνες πλογίζουν την καρδιά και ανθίζουν μαραθώνες δάφνη στη χρυσά κλαδιά. Τα μάτια όλων τώρα είναι μαζί στραμμένα στο λιτρομού την ώρα μπρος το 21. Σαράντα πάλι καλιά ποτήρι, από
λιβάδια πάνε για να πατήσουνε την τροχό μορ την τροχολίτσα. Στο δρόμο που πηγαίνανε γέροντα μορ γέροντα βάδουν. Ώρα καλή σου γέρο καλώς να τα σε εσάς που αναστήσατε τους σκλάβους της ελπίδας και τις σκλαβιάς εσπάσατε αιώνιες αλυσίδες. Σε εσάς που για τη λευτεριά αρχίσατε το αίμα και κάματε αθάνατο σε εμάς το 21. Σε εσάς που πάθος έγινε βαθύ ελευθερία και γράψατε με αίμα σας τη νέα ιστορία. Σε εσάς που δεν σας φόβησαν τα τουρκικά ασκέρια και επιργώσατε βωμούς της δόξας ως τα αστέρια. Σε εσάς που μας χαρίσατε ελεύθερη πατρίδα για να γεννεί όπως ξανά πολιτισμού κοιτίδα. Καθώς γυρνάει η σκέψη μας σε εσάς αυτήν την ώρα, γονατιστή σας φέρνουμε ευγνωμοσύνης δώρα. Στους τάφους σας τους ιερούς και με παντού λιβάνι και όλους σας στεφανώνουμε με δάφνινο στεφάνι. Όρκο σας δίνουμε βαρύ, στη μνήμη μας να ζείτε και στο δρόμο της τιμήσης να μας οδηγείτε. Όχι ποτέ σκλάβα ζωή, είπε ο νέος ανταριασμένος, όχι ποτέ σκλάβα ζωή και του χαλίβδωσε το μένος καρδιά και σώμα και ψυχή. Και όπως η πρόγονή του να τον γράφει και πάλι μας τραπές, μες στο βιβλίο των αθανάτων καινούργιες πράξεις ηρωικές. Γεια σου παλικαράκι, γεια σου ξεπεταρούδι, χρυσαετέ. Πολέμα για τη ελευθεριά σου και δεν θα ξεχαστείς ποτέ. Και ζωντανό και ποθαμένο, η Ελλάδα μπρος σου πια τιμή, με το δεξί της ψωμένο θα σκύβει και θα σε ευλογεί. Γλυκιά μου Ελλάδα, άρματα σου λείπουν και κανόνια σου, περισσεύει πίστη και καρδιά, 3.000 έλεξε όλα χρόνια, τη χρυσή σου αγιά μου ελευθεριά. Κι είναι κάθε χρόνο κάθε αιώνα, ένα στέφο άειλο ενιστατό, άνοιξε το σίδερο αγώνα, άνοιξε το όπλο του τοφό. Με τα σταθερό σου απλή σου δίκιο, χτύπησε τη βία θα αρετή, καλό να έχει θάνα το αντρίκιο, παρά να έχει δίχω αρετή. Μα γλυκιά μου Ελλάδα δεν πεθαίνει, όπω και δεν πέθανε ποτέ. Ζει σε αιώνια και όλου σε ανασταίνει, όταν ξαναλέ με όλα λαβέ. Ειρήνη, ειρήνη είναι ζεστή φωλιά, γεμάτη ολοχαρά πουλιά. Είναι ήλιος και λουλούδια και γέλια και τραγούδια. Ειρήνη η πόρτα ανοιχτή, και είναι η χαρά, και είναι η γιορτή. Είναι φρουγιά καστέλια στα κουρασμένα χέρια. Έχει μανούλα τα παιδιά, κόκκινα μήλα στην ποδιά και έχει για τα γκόνια σαν λούδια στα κλόνια. Τραγούδια σου μέσα σχολιά, σπάθηκε και στα χωριά και είναι τα πλόκα βέρνη, μοσχοβολιά και μέλι. Ολόσα ολικάρι, άλλα μέρα ξημερώνει και τη μνήμη σου το έθνος χαίρεται τα γόνατιστο και τα ζήτη.
τυραννή, που σαν αυτή στον κόσμο άλλη ποτέ καμιά να μη γεννή. Να είναι της ειρήνης χώρα και σύμβολο της ανθρωπιάς και του πολιτισμού τα δώρα στην οικουμένη να σκορπά. Όσοι με στην ψυχή ακούμε το χρέος μας το εθνικό, όλοι εμπρός να αγωνιστούμε για αυτόν τον ιερό σκοπό. Πάλι η Ελλάδα μας να γίνει, του κόσμου φάρος ο λαμπρός, τη λάμψη της παντού να δίνει και να φωτίζει πάντα εμπρός. Του κόσμου να γεννεί δασκάλα για μια ζωή ιδανική και όλα τα έργα τα μεγάλα να έχουν πνοή ελληνική. Στη νέα γενεά, παιδί, το περιβόλυμο που θα κληρονομήσεις, όπως το βρεις και όπως το δεις να μην το παρατήσεις. Σκάψε τα κόμμα στα βαθιά και φράξε το πιο στέρια και πλούτησε τη χλώρη του και πλάτινε τη γη του και κλάδε αυτό που μπλέκεται να το βεργολογήσεις και να του φέρεις στο νερό τα γνώτη της ομάνας και αν τα αγαπάς ανθρωπινά και ως άρρωστα δεν είναι, ρίξε αγιασμό και εξόρυξε τα εξωτικά να φύγουν και τις ζωντάνες πύρες του μόσα γερά δροσάτα. Γίνε εργοτόμος, φυτευτής, διαφεντευτής και αν είναι και έρθουν εύκολα δύσεκτα, πέσουν και ριοργισμένοι και όσα πουλιά μισέψουν εσκασμένα και όσα δέντρα και τίποτα άλλο δεν θέλουν παρά για μετερίζια. Μη φοβηθείς το χαλασμό, φωτιά, τσεκούρι, τράβα, ξεσπρέψε το. Χέσου το τυπόρι, το περιβόλι, κόφτο και χτίστε κάστρα πάνω και ταμπουρό μέσα. Για πάλεμα, για μάτωμα, για την καινούρια γένα, που όλο την περιμένουμε και όλο και να γεννάσει και όλο οι τρίμοι χάνεται στο γύρισμα των κύκλων. Φτάνει μια ιδέα να στο πει, μια ιδέα να στο προστάξει. Κρόνα ιδέα, ιδέα σπαθή που θα είναι πάνω απ' όλα.